How many steroids have you been pumping? Is there some hero Viagra you're taking? Hello mates! Αν και πιο πολλά από εσάς επιλέξατε πρώτα στο Instagram να ανεβάσω το βίντεο σχολιάζω τα πρώτα σας άνιμε, δυστυχώς εκείνο απαιτεί παραπάνω οργάνωση ώστε να βγει σωστά, οπότε για αρχή πάρτε αυτό εδώ πέρα. Στο οποίο θα σας παρουσιάσω κάποια άνιμε που έχω δει πρόσφατα, οπότε άμα έχεις ξεμείνει από τι σειρές να δεις, πιστεύω ότι είναι ιδανικό για σένα. Και στείλε το και σε κανένα φιλαράκι που είναι σε παρόμοια φάση μαζί σου. Let's go! Sakamoto Days. Ο Τάρο Σακαμότο είναι ένας πρώην επαγγελματίας assassin και πλέον σύζυγος και πατέρας. Κάποτε ήταν παγκοσμίως γνωστός σαν ένα αδυσόπιτο τέρας που δεν κόλλανε στιγμή να εξολοθρεύσει τους στόχους του. Όλα αυτά όμως άλλαξαν όταν ερωτεύτηκε! Και έτσι, ακολουθώντας με ευλάβεια μια υπόσχεση που είχε δώσει στη γυναίκα του, αποφάσισε να αποσυρθεί οριστικά από τον κόσμο των εκτελεστών και να αφιερωθεί αποκλειστικά στην οικογένεια. Τώρα ζει μια πιο απλή και ήσυχη ζωή, ενώ κιόλας έχει ανοίξει ένα μικρό κατάστημα που εργάζεται καθημερινά. Παρότι προσπαθεί σκληρά να απέχει από τη βία, τα παλιά του ένσικτα παραμένουν εξύπνια. Κάποιοι βρίσκουν αυτή την αλλαγή του σαν αδυναμία και προσπαθούν με κάθε τρόπο να τον ευνηδιάσουν. Αλλά ο Σακαμότο, ακόμα και τώρα που έχει πάρει κάποια κιλά, δεν είναι εύκολος στόχος, χωρίς να το επιδιώκει βρίσκεται συχνά μπλεγμένος και μας αποδεικνύει το πόσο ξεπέραστος είναι. Δίπλα του βρίσκονται χαρακτήρες όπως Λου Σάτο, Ταν. I have no idea πως το μπούτσο προφέρεται αυτό το όνομα. Anyways. Ένας ακόμα πολύ σημαντικός χαρακτήρας της σειράς είναι ο Σίνα Σάκουρα, πρώην assassin και νυν στενός συνεργάτης του Σακαμότο. Με ένα πολύ δυνατό και χρήσιμο ability, τις περισσότερες φορές τουλάχιστον, γιατί άλλες φορές είναι κατάρα. Τι να πρωτοπούμε για αυτό το masterpiece. Έχει μόλις 11 επεισόδια, αλλά διαθέτει τόσο ισορροπημένο pacing και character development, που θεωρώ ότι άμα τραβούσε λίγο παραπάνω θα είχαν από τη μαγεία του. Οι χαρακτήρες είναι ένας και ένας. Ίσως ορισμένοι side characters να μην φαίνονται και πάρα πολύ σημαντικοί με μια πρώτη ματιά, αλλά έχουν και αυτό το λόγο ύπαρξής τους. Ίσως αρχικά να σας φανεί σαν ένα ανάλαφρο άνιμε, αλλά σταδιακά αποκτάει περισσότερο βάθος, καθώς μας αποκαλύπτονται τα πιο σκοτεινά backstory διάφορων χαρακτήρων όπως αυτού του Σιν. Look back. Η Άγιμου Φούτζινο είναι μια μαθήτρια δημοτικού η οποία έχει ένα τεράστιο πάθος στο να σχεδιάζει μάνγκα. Στην τάξη της έχει λάβει τεράστια αναγνώριση για το ταλέντο της, τόσο από συμμαθητές όσο και από καθηγητές. Και από εκεί πέρα που αισθανόταν αντικείμενο προσοχής, αυτό ξαφνικά άλλαξε όταν η οικειώματο μυαλή της συμμαθήτρια απουσιάζει συνεχώς από το σχολείο, διότι 24/7 είναι κλεισμένη μέσα και σχεδιάζει μάνγκα, δέχεται περισσότερη αναγνώριση για τη δουλειά της και όχι μόνο αυτό. Αλλά και ότι τα έργα της είναι πιο καλοδουλεμένα από αυτά της Φούτζινο. Και μια μέρα που λέτε, ένας δάσκαλος ζητάει σαν χάρη από τη Φούτζινο να παραδώσει το απολυτήριό της στην Κιώματο, καθώς όπως έχουμε αναφέρει και πριν, απουσιάζει συνεχώς από το σχολείο. Αν και γεμάτο οργή η Φούτζινο για αυτό το αίτημα, τελικά το δέχεται και κάπως έτσι αρχίζει ένα story που καμία από τις δύο δεν φανταζόταν. Αυτή η απρόσμενη συνάντηση θα σηματοδοτήσει την αρχή μιας νέας φιλίας και συνεργασίας. Η άνιμε ταινία Look Back του 2024 βασίζεται στο μόνιμο one-shot manga του Τάτσουκι Φουτζιμότο, γνωστού για τα έργα του Chainsaw Man και Fairy Punch. Το produce πραγματοποιήθηκε από το στούντιο Durian με τη μουσική επιμέλεια του Χάруκα Νακαμούρα και την ερμηνεία του. Και ο Κάι Νορίνε. Η Σάκουρα Μάμιγια ήταν ένα νεαρό συνηθισμένο κορίτσι μέχρι που όλα άλλαξαν. Όταν μυστηριωδώς εξαφανίζεται σε ένα περίεργο δάσος, το οποίο βρισκόταν κοντά στο σπίτι της γιαγιάς της. Από τότε άρχισε να παρατηρεί κάποιες παράξενες οντότητες συνεχώς μπροστά της, που κανείς άλλος δεν μπορούσε να δει πέρα από αυτήν, και εύχεται κάποια στιγμή να την αφήσουν επιτέλους ήσυχη. Στο σχολείο της, στο δίπλα ακριβώς τρανείο, υπάρχει μια αδιανή θέση από την αρχή της σχολικής χρονιάς κιόλας. Μέχρι που εμφανίζεται ένας νέος συμμαθητής, ο Ρίνε Ρόκουντο, ο οποίος όπως παρατηρείται έχει ένα αρκετά ιδιαίτερο outfit. Προσοχή! Δεν πρόκειται για ένα συνηθισμένο άνθρωπο, αλλά probably κάτι ανάμεσα σε άνθρωπο και σινιγκάμι. Ούτε ο ίδιος ξέρει τι είναι. Με τα λίγα και τα πολλά, δουλειά του Rin είναι να βοηθά τις ψυχές των νεκρών που έχουν κολλήσει στον κόσμο των ανθρώπων να περάσουν επιτέλους στον κύκλο της μετενσάρκωσης.
Όταν φορέσει το μαγικό του μανδύα, γίνεται άρατος για τους κοινούς ανθρώπους, εκτός από τη Σάκουρα βέβαια, και όταν συνειδητοποιήσει ότι αυτή η κοπέλα έχει κάποιο χάρισμα, άρχισε να αισθάνεται ένα παράξενο συναίσθημα για αυτήν, κάτι που δεν είχε ξαναβιώσει ποτέ πριν. Και από τότε περνάνε αρκετές ώρες της ημέρας μαζί σε τρελές περιπέτειες. Πολύ ενδιαφέρουσα σειρά η οποία διατηρεί τη ροή της καθ' όλη τη διάρκεια, χωρίς να κάνει κοιλιά και να κουράσει το θεατή. Με ενδιαφέροντες και καλογραμμένους χαρακτήρες οι οποίοι μας υπενθυμίζουν το πόσο σύντομη είναι η ζωή, έστω και αν δεν μας το λένε κατάμουτρα. Άμα είσαι λάτρης του Bleach, πολύ πιθανό να το απολαύσεις εξίσου. Και κάπου εδώ αυτό το βίντεο φτάνει στο τέλος, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε like, subscribe και θα προσπαθήσω όσο γίνεται σύντομα να ανεβάσω και το βίντεο που όλοι σας περιμένετε. Επίσης κάντε με και ένα follow στα social media όπως TikTok και Instagram για περισσότερο anime stuff. Αυτά λοιπόν, σαγιονάρες!